Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Blue Sky στις 9. Μετά τον Ταγίπ Ερντογκάν, που άνοιξε τα χαρτιά του μιλώντας ευθέως για ανταλλαγή των δύο Ελλήνων στρατιωτικών με τους 8 Τούρκους, ο σύμβουλός του Μπουλούτ δήλωσε ότι με επιχείρησή του ο τουρκικός στρατός μάζεψε όλες τις ελληνικές σημαίες από βραχονισίδες και νησίδες στο Αιγαίο που αμφισβητούν, στέλνοντας και το βίντεο στην Αθήνα, κάτι που διέψευσε ο Φώτης Κουβέλης. Επιπλέον σχολίασε ότι αν πολεμούσε η Τουρκία την Ελλάδα θα ήταν σαν να χτυπά ενήλικα σε ένα μωρό. Ο Αλέξης Τσίπρας, μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, απέρριψε κατηγορηματικά ανταλλαγές και συμψηφισμούς για το θέμα των δύο Ελλήνων που κρατούνται στην Αδριανούπολη. Μηνύματα στην Άγκυρα έστειλαν ο Προκόπης Παυλόπουλος και ο Νίκος Κοντζιάς, ενώ ο Κυριάκος Μητσοτάκης από την 114 πτέρυγα μάχης του ήρωα Σμιναγού Γιώργου Μπαλταδόρου ζήτησε την άμεση απελευθέρωση των στρατιωτικών μας. Σε εξέλιξη βρίσκεται η συνεδρίαση του ΚΙΣΕΑ στο Μέγαρο Μαξίμου υπό τον Πρωθυπουργό με αντικείμενο την αμυντική θωράκιση της χώρας υπό το φως των τελευταίων εξελίξεων. Ο Γιγί Μπουλούτ, βασικό σύμβουλο του Ταγίπ Ερντογάν, επανήλθε με νέε προκλητικέ του δηλώσει, λέγοντα αυτή τη φορά ότι ο τουρκικό στρατό μάζεψε μέσα σε μία νύχτα όλε τι ελληνικέ σημαίε που είχαν τοποθετηθεί σε αμφισβητούμενε νησίδε και βραχονισίδε του Αιγαίου, στέλνοντα όπω τόνισε και βίντεο μάλιστα στην ελληνική κυβέρνηση από την μυστική αυτή επιχείρηση. Ο αναπληρωτή Υπουργό Εθνική Άμυνα Φώτη Κουβέλη διέψευσε το γεγονό. Και αν είστε σακλωμένοι, Τσιωδεβίρ. Hani Yunanistan'ın adalara diktiği bayraklar var ya, onların hepsini Türk ordusu bir gece sabaha kadar topladı. Onların videoları da Yunanistan'la paylaşıldı. Όχι, δεν γνωρίζω κάτι τέτοιο. Εκείνο το οποίο γνωρίζω είναι ότι η δική μας έρευνα, ο δικός μας έλεγχος από το ναυτικό μας, από την ακτοφυλακή μας, δεν κατέγραψε κανένα τέτοιο περιστατικό. Ο Αλέξης Τσίπρας, μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, αναφέρθηκε στις δηλώσεις Ερντογάν, ο οποίος από τη μια μίλησε για ανάγκη ειρήνης στο Αιγαίο και από την άλλη έθεσε πλέον ανοιχτά ζήτημα ανταλλαγής των Ελλήνων στρατιωτικών με τους 8 Τούρκους. Οι συμψηφισμοί ή τα καλέσματα για ανταλλαγή των δύο Ελλήνων στρατιωτικών δεν μπορούν να χωρέσουν σε αυτό το δικαιοκρατικό πλαίσιο. Και αναμένουμε τη συντομότερη δυνατή επιστροφή των δύο Ελλήνων στρατιωτικών, ακριβώς όπως ορίζουν οι αρχές του κράτους δικαίου. Και ταυτόχρονα απορρίπτουμε με τον πιο κατηγορηματικό και σαφή τρόπο απαράδεκτες προϋποθέσεις και απαράδεκτους συμψηφισμούς. Και είναι ακριβώς γι' αυτό που το σκέλος των προχθεσινών δηλώσεων του Τούρκου Προέδρου, που μιλά δηλαδή για την ανάγκη και την αξία των ειρηνικών σχέσεων με την Ελλάδα, είναι από εμάς καλοδεχούμενο. Αυτές όμως οι δηλώσεις θα πρέπει να συνοδεύονται και από επόμενα βήματα. Θα πρέπει να έχουν αντανάκλαση και στην πράξη. Θα πρέπει να συνοδεύονται από έμπρακτο σεβασμό στο διεθνές δίκαιο και τις δικαιοκρατικές επιταγές. Ο σύμβουλος του Ερντογάν Μπουλούτ, συνεχίζοντας την προκλητική ρητορική του για τη χώρα μας έτσι όπως πάντα συνηθίζει, υποστήριξε πως μέλη της ελληνικής κυβέρνησης είναι αντιϊσλαμιστές και διακατέχονται από αντιτουρκικά αισθήματα, ενώ σχολίασε ότι το να κηρύξει πόλεμο η Τουρκία στην Ελλάδα θα ήταν σαν ενήλικας να χτυπά μωρό παιδί. Artık bizim Yunanistan'la bir savaş etmemiz zaten teknik olarak ayıp yani. Gelişkin bir adamın bir kundaktaki çocuğa vurması gibi bir şey. Yunanistan'la Türkiye arasında güçlere, güç dengesi. Το τελευταίο διάστημα παρατηρούμε όλη μια νευρικότητα από πλευράς των γειτόνων μας, που σε μεγάλο βαθμό οφείλεται και στις γεωπολιτικές εξελίξεις στην περιοχή της Συρίας, αλλά και στις έντονες πολιτικές διεργασίες στο εσωτερικό της. Η κυβέρνηση με σοβαρότητα και υπευθυνότητα υπερασπίζεται τα κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας μας, όπως αυτά προκύπτουν από τις διεθνείς συμβάσεις και το διεθνές δίκαιο. Επιθυμούμε την ειρήνη. Εργαζόμαστε για την ειρήνη και θα κάνουμε τα πάντα για να διαφυλάξουμε την ειρήνη. Αλλά δεν θα πρέπει να τολμήσει και κανείς να αμφισβητήσουν ένα χιλιοστό της εθνικής κυριαρχίας και της εθνικής κυριαρχίας. Έμεση αναφορά στις τουρκικές προκλήσεις από τον Υπουργό Εξωτερικών Νίκο Κοτζιά και τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας Προκόπη Παυλόπουλο κατά την ορκομοσία των νέων διπλωματικών ακολούθων. Ανάμεσα στην ένταση και στον πόλεμο και στη διπλωματία, εμείς, το Υπουργείο μας, ο Πρόεδρος μας και εγώ προσωπικά, επιλέγουμε τη διπλωματία. Η διπλωματία είναι ο τρόπος για να μπορούμε να λύνουμε τα πιο δύσκολα προβλήματα χωρίς να τα κοινοποιούμε πάντα. Η Ελλάδα έχει την τύχη να έχει όμως αυτή την ώρα, χάρη στην εξωτερική της πολιτική, μια γεωστρατηγική θέση,
η οποία της επιτρέπει πραγματικά και να υπερασπιστεί τα εθνικά της συμφέροντα και τα εθνικά της δίκαια και ταυτοχρόνως να μπορεί να έχει λόγο. Είχε προηγηθεί η σαφής δήλωση πια Ερντογάν που έθετε ευθέως ζήτημα ανταλλαγής των δύο Ελλήνων στρατιωτικών μας με τους 8 Τούρκους αξιωματικούς που βρίσκονται στην Ελλάδα. Ο Ερντογάν τους στέλνει ομήρους. Ο Ερντογάν τους μετατρέπει σε ομήρους. Εμείς με τη νομική έννοια του όρου, μια και κάναμε την αναφορά μας στο διεθνές και στο ευρωπαϊκό όσο και στο εθνικό δίκαιο, εμείς σε καμία περίπτωση δεν θεωρούμε ακριβώς με το νομικό αυτό περιεχόμενο ότι οι δύο στρατιωτικοί μας, τα δύο στρατιωτικά μας στελέχη είναι σε κατάσταση ομηρία. Μήνυμα στην Άγκυρα να απελευθερώσει αμέσως τους δύο Έλληνες αξιωματικούς έστειλε ο Κυριάκος Μητσοτάκης από την 114 πτέρυγα μάχη στην Τανάγρα, εκεί όπου υπηρετούσε ο ήρωας μυναγός Γιώργος Μπαλταδόρος. Η Ελλάδα επιδιώκει πάντα σχέσεις καλής γειτονίας με την Τουρκία. Δεν μπορεί να δεχθεί όμως αμφισβήτηση κυριαρχικών δικαιωμάτων, ούτε πολιτικές οι οποίες αντιβαίνουν στους καλώνες καλής γειτονίας. Καλό και σήμερα, εδώ πέρα, από την Τανάγρα, την Τουρκία να απελευθερώσει αμέσως τους δύο Έλληνες αξιωματικούς, οι οποίοι κρατούνται παράνομα σε φυλακές υψής ασφάλειας. Καλώς ορίζω την κύρα Δάμ και τον Δημήτρη Μιχαλέλη στο στούντιο του Blue Sky. Να σχολιάσουμε την επικαιρότητα. Φαίνεται ότι το κρεσέντο της τουρκικής πλευράς ως προς την επιθετικότητά της βρίσκεται σε εξέλιξη. Είχαμε νέες δηλώσεις, κύρα, οι οποίες επαναφέρουν το ζήτημα της σημαίας στις συστάδες των νησίδων, μικρός, μεγάλος, ανθρωποφάς, εκεί κοντά στους φούρνους. Ο σύμβουλος αυτός του Μπουλούτ, ο οποίος κάθε τρεις και λίγο βγαίνει και λέει κάτι τρελά. Ερντογάν ακριβώς, λίγο απέχει από το να χαρακτηριστεί γραφικός. Και φυσικά ο στόχος του δεν είναι η ελληνική κοινή γνώμη, αλλά κυρίως η εσωτερική κοινή γνώμη της Τουρκίας λόγω των επικείμενων εκλογών. Αλλά αν μου επιτρέπεις, τίποτα από όλα αυτά δεν είναι η ουσία. Η κυβέρνηση, όσο περνάνε οι ημέρες και οι ώρες, πιστεύω, τεχνιέντος και μόνον, συρρυκνώνει τα τεράστια προβλήματα που δημιουργεί η Τουρκία στην Ελλάδα στο θέμα των δύο Ελλήνων αξιωματικών που κρατούνται στην Τουρκία. Είναι ένα συναισθηματικό θέμα και βεβαίως είναι πολύ εύκολη η αντιμετώπιση του για την εσωτερική κοινή γνώμη, ότι η Ελλάδα δεν δέχεται σε ψηφισμούς 2-1-8 Τούρκων αξιωματικών κτλ. Αυτή είναι η εύκολη πλευρά της επικοινωνιακής διαχείρισης της ελληνοτουρκικής κρίσης. Ο κύριος Ερντογάν στην πρώτη τηλεοπτική του προεκλογική συνέντευξη δεν είπε μόνο αυτά. Είπε και άλλα πράγματα πολύ σοβαρότερα, τα οποία εγώ δεν καταλαβαίνω αν τα κατανόησε η κυβέρνηση ή κάνει ότι δεν κατανοεί ή δεν μπορεί να καταλάβει που βρίσκεται. Ο κύριος Ερντογάν λοιπόν στη συνέντευξή του αυτή την πρώτη τηλεοπτική εμέσως αλλά σαφέστατα κάλεσε την Ελλάδα σε έναν διμερή διάλογο για να δουν τι θα κάνουν οι δύο χώρες με αυτά τα περίφημα νησιά στο Αιγαίο, δηλαδή τα ελληνικά νησιά, τον οποίον η Τουρκία δεν αναγνωρίζει την ελληνική κυριαρχία, εμένοντας σε μία υπερβολικά στενή και στρεβλωτική ερμηνεία της συνθήκης Λοζάνης. Δηλαδή, ότι στην Ελλάδα ανήκουν μόνον τα 6 νησιά, νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, τα οποία περιλαμβάνονται και κατονομάζονται στην Λοζάνη. Όλο το άλλο το πλέγμα των νήσων, νησίδων και βραχονησίδων που υπάρχουν στο Αιγαίο και που είναι ελληνικά, έχουν ελληνική κυριαρχία, ο κύριος Ερντογάν δεν τα αναγνωρίζει ως ελληνικά και ως εκ τούτου θέλει να κάτσει με την Ελλάδα σε ένα τραπέζι να μοιράσουν την κυριαρχία τους. Αυτό είπε ουσιαστικά με πολύ λαϊκίστικο τρόπο και πολύ περιγραφικό τρόπο ο κύριος Ερντογάν στη συνέντευξή του και εγώ δεν καταλαβαίνω καθόλου γιατί ο Πρωθυπουργός και η πρώτη, κατά την άποψή μου, πάρα πολύ πρόχειρη ανακοίνωση που έσπευσε να βγάλει το Μέγαρο Μαξίμου εχθές
χαρακτήρισε αυτή την τρομερή πρόταση, την δυσμενέστατη πρόταση, ως καλοδεχούμενη από την τουρκική πλευρά, ως κλάδος ελέας και ειρήνης από την ελληνική πλευρά. Παρακολουθώντας τις τοποθετήσεις σου στο, και εδώ σε αυτό το δελτίο του Blue Sky, και αλλά και όσα κατά καιρούς γράφεις στις εφημερίδες που εργάζεσαι, εσύ θεωρείς ότι είναι μείζον κίνδυνος το να πάμε σε διμερείς εφόλης της ύλης συζητήσεις με την Τουρκία? Συγγνώμη, για να πας σε μια διμερή κουβέντα με την Τουρκία, πρέπει εκατέρωθεν να ορίσεις την ατζέντα των συζητήσεων. Εδώ έχουμε τον κύριο Ερντογάν. Εδώ δεν ορίστηκε ατζέντα για την επίσκεψη Ερντογάν στην Αθήνα, με τα γνωστά δυσμενή αποτελέσματα τα οποία καταγράφουμε στη συνέχεια. Ακριβώς. Ο κύριος Ερντογάν λοιπόν δηλώνει ότι θέλει να συζητήσει με την Αθήνα την ατζέντα του. Την τουρκική, και αυτή η τουρκική ατζέντα λέει απλώς και μόνο ότι εγώ αναγνωρίζω ως ελληνικά μόνο 6 νησιά στο Αιγαίο με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης, τα υπόλοιπα είναι για διαμερισμό, κάποια θα πάρεις εσύ, κάποια θα πάρω εγώ. Αυτό, μιλάμε για νησιά ελληνικής κυριαρχίας και ήδη γνωρίζουμε ότι ο κύριος Ερντογάν και η Άγκυρα έχει ήδη κάνει εχθρικές ενέργειες εναντίον νησιών ελληνικής κυριαρχίας. Να θυμίσουμε το πρόσφατο επεισόδιο στα Ίμια με τον εμβολισμό του πλοίου. Να θυμίσουμε ότι ο αρχηγός του ΓΕΘΑ και ο κύριος Κουρούπλης περίπου εκδιώχθηκαν από το έδαφος της Υψίστης, δηλαδή από την περιοχή Ρόδου, Καστελορίζου, Μεγίστης, Υψίστης. Να υπενθυμίσουμε ότι ο Πρωθυπουργός από το ελληνικό έδαφος της ΡΟ έφυγε μόνον με συνοδεία ελληνικών F-16. Και να θυμίσουμε ότι ο Ανθρωποφάς και η σημαία η οποία υψώθηκε και κατέβηκε από την τουρκική πλευρά είναι αντικείμενο προεκλογικής εκστρατείας της Τουρκίας. Και να θυμίσουμε ακόμα περισσότερο ότι όταν περιέγραφε ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας όλα αυτά τα ηρωικά, μέσα σε εισαγωγικά, που έκαναν η Τουρκία στους ανθρωποφάους, δηλαδή σε έδαφος ελληνικό με ελληνική κυριαρχία, δίπλα του ήταν ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο κύριος Στόλτεμπεργκ, ο οποίος κοίταζε το ταβάνι και τις μύγες που πιθανόν πέταγαν εκεί. Και να θυμίσουμε ακόμα ότι μόλις βγήκε η απόφαση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που ζητά την άμεση απελευθέρωση των δύο Τούρκων, η απάντηση της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν νέτα σκέτα ότι τα Ίμια, το έδαφος, ο αέρας και η θάλασσα των Ιμίων είναι απολύτως τουρκικά, τελεία και παύλα. Τώρα, όλα αυτά συνθέτουν ένα εξαιρετικά δύσκολο πλέγμα σχέσεων και σε καμία περίπτωση η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να λέει καλοδεχούμενο. Δεν μιλάμε να πάμε σε ένταση και σε πόλεμο. Αυτά είναι αστείοι ισχυρισμοί ή εύκολες επεκφυγές. Αυτό που λέμε είναι ότι η ελληνική κυβέρνηση οφείλει να εντρυφήσει στο πρόβλημα το οποίο είναι πολύ βαρύ και πολύ σύνθετο. Το κακό της ιστορίας, κατά την άποψή μου, είναι ότι και το σύνολο της ελληνικής αντιπολίτευσης και κυρίως η αξιωματική αντιπολίτευση ποιούν περίπου την ίσαν. Πρώτο, δεν μας λένε τι κατά την άποψη του κόμματος που θέλει να γίνει κυβέρνηση πρέπει να γίνει και περιορίζεται απλώς και δεν πιέζει την κυβέρνηση προς αυτή την πλευρά και απλώς κάνει ανακοινώσεις οι οποίες χτυπούν στο εσωτερικό πεδίο την κυβέρνηση για κακούς χειρισμούς, αλλά μέχρι εκεί. Αυτό δεν είναι εθνική πολιτική. Μάλιστα. Ούτε για τους μεν, ούτε για τους δε. Τώρα, Δημήτρη, ο εγκλωβισμός αυτό το σκεπτικό ότι, εν πάση περιπτώσει, εμείς δεν επιδιώκουμε πόλεμο και άρα η μόνη οδός είναι η διπλωματία και αν μπορούσα εγώ να το σχηματοποιήσω με βάση τα όσα ακούσαμε και από την Κύρα, είναι αμυντική διπλωματία, έτσι, και προσπαθούμε να εξισορροπήσουμε ή να λιάνουμε τις γωνίες για να μην μας βέβαιρει κάτι χειρότερο. Αυτό τώρα είναι μια στρατηγική για να κερδίσουμε χρόνο ή πιστεύουν από το Υπουργείο Εξωτερικών ότι έτσι μπορεί να υπάρξει κατευνασμός της Τουρκίας μετά τουλάχιστον και το δίμηνο το καυτό της προεκλογικής περίοδου?
Ελίνα, νομίζω ότι η ερώτησή σου είναι κοιτάζεις τη μεθεπόμενη μέρα, ούτε καν στην επόμενη. Και τι εννοώ, είπε με ενάργεια, περιέγραψε με ενάργεια κυρία Αδάμ το πρόβλημα. Ό,τι δεν το κοιτάμε σε προβολή χρόνου, το βρίσκουμε μπροστά μας, είναι όχι, δεδομένο και μας πνίγει. Θέλω να σου πω ποιο είναι το ζήτημα. Βεβαίως είμαστε σε μια πάρα πολύ κακή, σε ένα τραγικό σημείο, να μιλούμε για τους δύο Έλληνες στρατιωτικούς. Όμως το πρόβλημα που είπε και η κυρία δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα λοιπόν, και για να σου απαντήσω στην ερώτησή σου, λες το τι θα κάνουμε. Ξέρουμε ως έθνος, ως κράτος, ως πολιτεία ποιο είναι το πρόβλημα με την Τουρκία. Ποιο είναι το πρόβλημα. Α, εγώ στα χρόνια που ζω, ξέρω ότι η Ελλάδα ένα θέμα συζητάει μόνο. Την υφαλοκρηπίδα των νησιών. Ναι ή όχι. Ναι. Μέχρι τώρα. Τώρα η Τουρκία έχει ανοίξει κάποια θέματα. Είναι έτσι, ναι ή όχι. Λοιπόν. Άρα τώρα τι συζητάμε. Για το αν τα νησιά είναι ελληνικά και να πάμε, όπως είπε και η Ιράν, να είναι καλοδεχούμενοι να συζητήσουμε τι. Τι είναι τα ίμια. Άρα τώρα μιλάμε, δηλαδή, μιλάμε για γκάφα ολκής, λες, της να αποδεχτούμε. Όχι, η γκάφα δεν είναι μόνο αυτή τη συγκεκριμένη κυβέρνηση. Είναι και προηγούμενες κυβερνήσεις. Της ελληνικής πλευράς, είπα εγώ. Είναι δεν συμφωνία είπα της Μαδρίτης, είναι συμφωνία στο Ελσίνκι. Αυτά όλα έχουν προστεθεί. Και τώρα πλέον η Τουρκία, εμείς καλά λέμε ότι είμαστε σε πολύ σημαντική γεωπολιτική θέση, σημαντικότερη πάντως είναι της Τουρκίας και ένας πολύ μεγάλος παίχτης. Τι να κάνουμε, εμείς δεν είμαστε σε αυτό το σημείο. Εδώ λοιπόν πρέπει να αποδεχθούμε ότι η Τουρκία όλα αυτά τα οποία κάνει απέναντί μας, δεν είναι απέναντί μας. Υπηρετεί μια πολύ συγκεκριμένη αναθεωρητική πολιτική. Τελεία. Αν αυτό δεν το κατανοήσουμε, τι να πάμε να συζητήσουμε καινούργια ζητήματα. Να αποδεχτούμε λοιπόν όλοι ότι δεν συζητούμε για την υφαλοκρηπίδα, συζητούμε άλλα πράγματα. Να αποδεχθούμε εθνικές ήττες και να πάμε να συζητήσουμε. Αυτό θέλουμε. Άρα, πρώτα θα κατανοήσουμε ποιο είναι το πρόβλημα, να δούμε ποιο είναι, να περιγράψουμε τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να υποστηρίξουν οι πολιτικές δυνάμεις και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε. Πάντως, από ό,τι καταλαβαίνω, Δημήτρη, σχηματικά πάλι θα προσπαθήσω να το αποδώσω. Αυτό το οποίο ακολουθεί εδώ και δεκαετίες η ελληνική διπλωματία είναι να θάβει το πρόβλημα κάτω από το χαλί και να το μεταθέτει σε επόμενους χρόνους. Νομίζω ότι οι επόμενοι χρόνοι είναι εδώ και τώρα έχουν ανοίξει πολλά προβλήματα και μας πνίγουν. Αυτό καταλαβαίνω. Καλά, προφανώς κάθε μέρα είναι και δυσκολότερη από την προηγούμενη. Γιατί είπαμε, βλέπουμε, έχουν ανοίξει, ανοίγει κάθε μέρα. Και από ένα μας κεφάλαιο. Βγάζει και κάτι ανοίγει καινούργιο και από ένα κεφάλαιο. Είναι αλήθεια. Αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Αν μου επιτρέπετε, το θέμα δεν είναι ότι δεν υπάρχουν εκείνα τα εργαλεία με τα οποία η Ελλάδα μπορεί κάλλιστα να αντιμετωπίσει την Τουρκία. Μιλώ στο διπλωματικό επίπεδο πάντα και δεν μιλώ για να μην υπάρχει καμιά αμφιβολία έτσι για εύκολα αντεπιχειρήματα. Υπάρχουν πάρα πολλά και διαθέσιμα εργαλεία στους διεθνείς οργανισμούς και στους σχηματισμούς στους οποίους ανήκει η Ελλάδα, τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει για, εγώ δεν λέω να σταματήσει εντελώς, να αναστείλει σημαντικά αυτή την τάση επεκτατισμού που έχει η Τουρκία. Το πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι ότι καμία ελληνική κυβέρνηση και ετούτη εδώ, η οποία εκτείνει τις προηγούμενες για όλες τις πολιτικές που έχει, αλλά σε ό,τι αφορά στα θέματα της Τουρκίας και την εξωτερική πολιτική, ακολουθεί by the book ό,τι ακριβώς έκαναν οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Δηλαδή δεν έκαναν τίποτα, επί της ουσίας, και εδώ εγείρεται ένα τεράστιο ερώτημα. Παραδείγματος χάρη, οι δύο αξιωματικοί που συνελήφθησαν παρανόμως στον Εύρο, είναι νατοϊκοί αξιωματικοί. Φυσικά το ΝΑΤΟ, μέσα στο καταστατικό του, δεν λέει, δεν τους πήγε ποτέ στο μυαλό ότι δύο κράτη-μέλη θα πλακωθούν όπου να είναι, όπως είναι η περίπτωση Ελλάδας και Τουρκίας. Όμως, ο οργανισμός, επειδή ακριβώς έχει το πάρα πολύ μεγάλο όπλο της ομοφωνίας σε όλες τις αποφάσεις, ας αφήσουμε την Τουρκία απ' έξω. Η Ελλάδα έχει τρόπους να πιέσει το ΝΑΤΟ εκεί που πονάει σε άλλα θέματα για να μεσολαβήσει, να αφαιθούν ελεύθεροι,
νατοϊκή αξιωματική. Το μεγαλύτερο όπλο που έχει η χώρα αυτή τη στιγμή το λέει το καταστατικό των Ηνωμένων Εθνών. Ναι. Όταν μια χώρα, ακριβώς, το άρθρο 2, όταν μια χώρα δέχεται επίθεση ή απειλή ή απειλείται η πολιτική της ανεξαρτησία, σπέβδει στο Συμβούλιο Ασφαλείας και καταδικάζεται η χώρα αυτή. Προσφάτως το έκανε η Τουρκία αυτό στην περίπτωση των ρωσικών αεροσκαφών. Και μετά το κατέριψε το ρωσικό αεροσκάφος η Τουρκία και δεν μίλησε κανένας. Αντιθέτως, μετά από λίγο καιρό, η Άγκυρα και η Μόσχα έχουν γίνει αδελφές. Ομοίως, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου εκεί μπορούμε να ανοίξουμε τεράστιους κύκλους πιέσεων και συζητήσεων. Από έναν πολύ γνωστό κοινοτικό παράγοντα που ξέρει την ουσία των πραγμάτων, δίνω ένα μικρό παράδειγμα. Όχι ότι μπορούμε να το ανατρέψουμε, μπορούμε να κάνουμε άλλα πράγματα όμως. Στην Συμφωνία Σύνδεσης Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, δεν κατάλαβα ποτέ γιατί το κάναμε, όλα τα τουρκικά αγροτικά προϊόντα υποχρεωτικώς απορροφώνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς δασμούς. Και αυτός ο σοβαρός παράγων έλεγε με παράπονο ότι δηλαδή εγώ και εγώ ως Ευρωπαϊκή Ένωση δίνω στην Τουρκία χρήματα τα οποία η Τουρκία χρησιμοποιεί εναντίον μου ενδεχομένως σε ένα ατύχημα, σε μία σύραξη. Θέλω να πω δηλαδή ότι αν οι ελληνικές κυβερνήσεις ψάξουν τα εργαλεία που έχουν στη διάθεσή τους στο διπλωματικό επίπεδο και φτιάξουν εκείνους τους φακέλους που χρειάζονται, αναγνωρίζοντας τα λάθη που έχουν κάνει σε ό,τι αφορά στα ελληνοτουρκικά. Λες ότι μπορεί να υπάρξει ανατροπή αυτού του δυσμενού σκηνικού, βεβαίως, το οποίο μας πιέζει αυτή την περίοδο. Εγώ δεν λέω ότι θα σταματήσει το Πάμε να προχωρήσουμε. Θα υπάρξει ένα ανάχωμα. Και ένα τελευταίο, να μην το ξεχνάμε. Η πρόταση που έχει κάνει ο κύριος Μακρόν για τις φρεγάτες, τις δύο φρεγάτες στο Αιγαίο, είναι κεφαλαιόδου σημασίας. Γιατί? Διότι δι' αυτού του τρόπου ο κύριος Μακρόν ενισχύει τη δική του βασική πολιτική που θέλει την ενίσχυση της ευρωπαϊκής άμυνας όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι χώρες της δέχονται απειλές εκτός του χώρου τους. Αυτό ενισχύει το δικό μας αφήγημα. Εμπροκειμένου της Τουρκίας. Λοιπόν, και πάμε. Αν κατορθωθεί τα χρήματα αυτά να υπάρξει στον καινούριο προϋπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης ειδικό ευρωπαϊκό κονδύλι του ευρωπαϊκού προϋπολογισμού, κοινοτικού προϋπολογισμού για την ενίσχυση της ευρωπαϊκής άμυνας, δηλαδή να μην πληρώσουμε τίποτα, αυτό θα είναι σημαντικό. Πολύ σημαντικό πράγμα. Πάμε να αλλάξουμε θέμα. Έχουμε εργαλεία. Μας παίζει ο χρόνος, βοήθησέ μας. Για καθαρή έξοδο χωρίς νέα μέτρα έκανε και πάλι σήμερα λόγο ο Πρωθυπουργός, μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, και τόνισε πως δεν σημαίνει και το τέλος του κόσμου η μη συμμετοχή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στο πρόγραμμα. Ο Αλέξης Τσίπρας εξαπέλυσε επίθεση σε όσους ζητούν πιστοληπτική γραμμή στήριξης μετά τον Αύγουστο, κατηγορώντας τους για ραγιαδισμό. Η Ελστάτ ανακοίνωσε πρωτογενές πλεώνασμα 4% του ΑΕΠ για το 2017, προϊόν υπερφορολόγησης και περιστολής δαπανών. Ενώ σύσσωμη αντιπολίτευση εξαπέλυσε τα βέλη της εναντίον του Αλέξη Τσίπρα με αφορμή την ομιλία του στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Ένα πρωτογενές πλεώνασμα μαμούθ ανακοίνωσε η Ελστάτ για το 2017, τοποθετώντας το στο 4% του ΑΕΠ, όταν ο στόχος του προγράμματος ήταν 1,75%. Είναι η τρίτη χρονιά από το 2015 που ο προϋπολογισμός ξεπερνά τον στόχο και όταν η χώρα πέτυχε το 2016 πρωτογενές πλεώνασμα 4,19% έναντι στόχου για μόλις 0,5%. Το υψηλότερο πλεώνασμα οφείλεται κυρίως στα αυξημένα έσοδα από ασφαλιστικές εισφορές, τα υψηλότερα έσοδα από τη φορολογία, αλλά και το ψαλίδι στις δαπάνες. Όχι μόνο είναι εφικτός ο στόχος πρωτογενών πλεονασμάτων ύψους 3,5% του ΑΕΠ για το 2018 και τα επόμενα χρόνια, αλλά και θα υπάρξει ο δημοσιονομικός χώρος για στοχευμένες φορολογικές ελαφρύνσεις και κοινωνικές δαπάνες κατά τη μεταμνημονιακή περίοδο, αναφέρει σε ανακοίνωσή του το Υπουργείο Οικονομικών.
Το πλεόνασμα οφείλεται στην υπερφορολόγηση και στην περικοπή των δαπανών, όταν ο ρυθμός της ανάπτυξης παρέμεινε καθυλωμένος σε επίπεδα κατώτερα του αναμενόμενου. Το πρωτογενές πλεόνασμα το 2017 ξεπέρασε τα 7 δισεκατομμύρια ευρώ, έναντι στόχου 3,1 δισεκατομμυρίων ευρώ, αφαιρώντας ουσιαστικά από την οικονομία 4 δισεκατομμύρια ευρώ. Επίθεση εναντίον όσων ζητούν πιστοληπτική γραμμή στήριξης μετά τον Αύγουστο, λέγοντας ότι τα επιχειρήματά τους αποτελούν μια σύγχρονη εκδοχή του φαινομένου του ραγιαδισμού, εξαπέλυσε ο Αλέξης Τσίπρας μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, ενώ ξεκαθάρισε ότι αυτό που υπάρχει είναι η σαφής ολοκλήρωση του προγράμματος και η καθαρή έξοδος χωρίς νέα μέτρα. Δεν υπάρχει στον ορίζοντα ούτε η συνέχεια του μνημονίου, ούτε η παράταση του μνημονίου, ούτε η δίθεν έξοδος, δηλαδή η μη καθαρή έξοδος ή η βρώμικη έξοδος, όπως θέλετε πείτε το. Αυτό που υπάρχει είναι η σαφής ολοκλήρωση του προγράμματος και η καθαρή, με αυτή την έννοια, έξοδος, που είναι, επαναλαμβάνω, μια πολύ σημαντική επιτυχία και μια πολύ σημαντική εξέλιξη, χωρίς βεβαίως, και δεν θα κουραστώ να το λέω αυτό, χωρίς βεβαίως αυτό να σημαίνει ότι ξαφνικά με μιας θα περάσουμε τις πύλες του παραδείσου, ότι θα επιστρέψουμε με μιας σε μέρες αυθονίας και σπατάλης, χωρίς να σημαίνει ότι εξαφανίζονται με μιας όλες οι πληγές που κουβαλάμε και που έχουμε χρέος και ευθύνη να συνεχίσουμε την προσπάθεια για να τις εμπουλώσουμε. Ο Πρωθυπουργός αναφέρθηκε στο θέμα της συμμετοχής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στο πρόγραμμα, ζήτημα το οποίο, όπως είπε, είναι ανοιχτό και ότι δεν σημαίνει το τέλος του κόσμου η μη συμμετοχή του. Έχουμε πει σε όλους τους τόνους ότι βεβαίως συζητάμε με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, προσπαθώντας να βρούμε μια αμοιβαία αποδεκτή λύση. Το κλίμα των μεταξύ μας συζητήσεων, άλλωστε, τους τελευταίους μήνες έχει βελτιωθεί. Ωστόσο, δεν θεωρούμε ότι πιθανή μη συμμετοχή του Δέλτα Νιτάφ στο τρίτο πρόγραμμα είναι και το τέλος του κόσμου. Ούτε πιστεύουμε ότι η αξιοπιστία της καθαρής εξόδου εξαρτάται από τη συμμετοχή του ή όχι στο πρόγραμμα. Βασική μας θέση ήταν και παραμένει ότι η Ευρώπη και πρέπει και μπορεί να δώσει από μόνη της τις αναγκαίες πολιτικές και τεχνικές λύσεις στα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Έντονες ήταν οι αντιδράσεις της αντιπολίτευσης στα όσα είπε στην κοινοβουλευτική του ομάδα ο Πρωθυπουργός. Ο κύριος Τσίπρας επέμεινε και πάλι στη θεωρία της καθαρής εξόδου από τα μνημόνια, παρότι αυτή διαψεύδεται πια ακόμη και από βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Η Νέα Δημοκρατία θα του απευθύνει σήμερα ένα ερώτημα. Αν είναι καθαρή η έξοδος, γιατί ο Πρωθυπουργός δεν ακυρώνει εδώ και τώρα τις νέες μειώσεις των συντάξεων και το αφορολογήτου που με δική του υπογραφή θα ισχύσουν το 2019 και το 2020. Μίλησε σήμερα για ραγιαδισμό, εκείνος που τα έδωσε όλα στην Τρόικα. Μίλησε για καθαρή έξοδο, εκείνος που συμφώνησε νέα επιτροπή και κόβει συντάξεις. Μίλησε για σχέδιο ανάπτυξης, εκείνος που μας χρέωσε με 200 δισεκατομμύρια ευρώ. Ο Πρωθυπουργός παραδέχθηκε ότι όταν μιλάει για καθαρή έξοδο εννοεί την αταλάντευτη ολοκλήρωση του προγράμματος του Τρίτου Μνημονίου και τη διατήρηση όλων των δεσμεύσεων μετά. Θυμίζει αυτό που λέει ο λαός μας, πάρ' τον στο γάμο σου να σου πει και του χρόνου. Ο κύριος Τσίπρας επαναλαμβάνει μονότονα τα ίδια παραμύθια, μήπως και συγκρατήσει κάποιους από εκείνους που τον πίστεψαν και τώρα απογοητευμένοι και εξαπατημένοι του γυρίζουν την πλάτη. Μιλάει και ξαναμιλάει περί καθαρής εξόδου, αποσιωπώντας τις δεσμεύσεις που έχει αναλάβει και τις περικοπές που ήδη έχει ψηφίσει για το 2019 και το 2020. Το μόνο που αποδεικνύει είναι ότι ο λαϊκισμός, είτε αντιπολιτευτικός είτε κυβερνητικός, είναι πάντα λαϊκισμός. Ενδιαφέροντα τα μηνύματα που έστειλε μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματος Δημήτρη Μιχαλέλη ο Πρωθυπουργός και δεν αφορούν μόνο στα θέματα της οικονομίας αλλά και στις υπόλοιπες επιλογές, γιατί μην ξεχνούμε ότι υπάρχει και ένα ζήτημα ανοιχτό με την πώληση των λιγνητικών μονάδων της ΔΕΗ. Όμως αυτό το οποίο αν θες ιεραρχείται ως αξιοπρόσεκτο είναι αυτό το θηριώδες πλεόνασμα που καταγράφεται για το 2017, όταν σε μια αντίστοιχη φάση του 2014 ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ μιλούσε για ματωμένα πλεονάσματα και για σφιχτική θηλιά στον λαιμό του ελληνικού λαού.
Για να είμαστε απολύτως ειλικρινείς, θα πρέπει να παραδεχτούμε ότι όντως αυτό είναι ένα πραγματικό πλεόνασμα. Πρώτον. Δεύτερον, προφανέστατα η οικονομία πάει καλύτερα. Πάει καλύτερα όμως σε σχέση με τι? Σε σχέση με 6 μήνες πριν, σε σχέση με 1 χρόνο πριν, 1,5, 2. Αυτή η κυβέρνηση είναι 3,5 χρόνια. Άρα θα πρέπει να το δούμε σε σχέση με τι. Υπάρχουν είναι και διάστησης αντιπολίτευσης ότι πάει καλύτερα υπό την έννοια ότι επανακάμπτει στα ποσοστά του 2014 και στους δείκτες του 2014. Ενδιάμεσο όμως πρέπει να δούμε ποιες αποφάσεις ελήφθησαν και πόσο έχουμε χρεωθεί ως πολίτες και ως κράτος. Από εκεί και πέρα, το ζητούμενο είναι αυτό το υψηλότατο πλεόνασμα. Θα πει κάποιος είναι δημαγωγικό να πούμε, αφού είναι τόσο υψηλό, γιατί δεν ακυρώνονται οι περικοπές των συντάξεων και να σταματήσει το αφορολόγητο? Θα μου πείτε, είναι δημαγωγία. Πολύ ωραία. Αν είναι έτσι τα πράγματα, να ρωτήσω κάτι άλλο. Είναι βιώσιμο αυτό το πλεόνασμα? Δηλαδή μπορεί και διατηρήσιμο, μπορούμε να το έχουμε και την επόμενη χρονιά? Έτσι λέει η κυβέρνηση, ότι θα έχουμε 3,5% του χρόνου. Η κυβέρνηση το λέει αυτό, τα δεδομένα όμως, αυτό είναι η κυβέρνηση, είναι δηλώσεις. Η πραγματικότητα ποια είναι? Ότι τα χρέη, το ιδιωτικό χρέος αυξάνεται. Έτσι. Τα ληξιπρόθεσμα αυξάνονται. Η ιδιότυπη στάση πληρωμών που έχει το δημόσιο αυξάνεται. Το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων έχει περισταλεί. Πώς θα υπηρετηθούν όλα αυτά την επόμενη χρονιά? Είμαστε δε, το ξέρετε, η τελευταία χώρα από τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως προς την οικονομική μεγέθυνση. Αυτό πώς θα το θεραπεύσουμε? Πριν από 5 μέρες ο Πρωθυπουργός πήγε στη Ρόδο, έκανε το αναπτυξιακό συνέδριο, όταν 1 χιλιόμετρο πιο εκεί είναι το μεγαλύτερο παράδειγμα αποτυχίας, που είναι η Αφάντου. Πώς όλα αυτά θα υπηρετηθούν? Γιατί το ζήτημα δεν είναι μόνο να πούμε αν είναι αυτή η καλή κυβέρνηση καλύτερη ή χειρότερη από τις προηγούμενες. Το ζήτημα είναι, μπορούν οι πολίτες να ανασάνουμε και να σηκώσουν λίγο το κεφάλι? Αυτό είναι το ζητούμενο, είτε για το πρόγραμμα αυτής της κυβέρνησης, είτε για την όποια κυβέρνηση, μεταμνημονιακό. Γιατί ό,τι και να γίνει, τον Αύγουστο, τον Σεπτέμβριο, αρχές Οκτωβρίου, η δανειακή σύμβαση θα λήξει. Όσα έχουμε υπογράψει όμως ως κυβερνήσεις θα συνεχίζουν για τα επόμενα 60 χρόνια, συν το ότι, για να μην εμφανιστεί τώρα στις επόμενες μέρες ότι υπάρχει και ρύθμιση του χρέους, είναι συμφωνημένο το ότι θα γίνει με το χρέος, εντάξει. Mm-hmm. Δεν είναι κάτι καινούριο, είναι συμφωνημένο. Και σε ό,τι αφορά στο δούνου του, από το 2014 το δούνου του δεν μετέχει. Mm-hmm. Δεν δίνει χρήματα. Δεν έχουμε πάθει και κάτι. Αλήθεια είναι αυτό. Έχουμε πάθει, διότι ό,τι το δούνου του ως μέτρα στην ελληνική κυβέρνηση με περικοπές, όχι μόνο τα έχουμε δεχθεί, αλλά θα πάθουμε και άλλα τόσα με την νέα περικοπή συντάξεων και αφορολογήτου. Άρα το ΔΝΤ μπορεί να μην δίνει χρήματα, είναι αυτό σφραγίδα το οποίο όμως είναι επιβάλλει πολιτικές. Βεβαίως. Και από ό,τι φαίνεται, κύριε Αδάμ, υπάρχει και μια σύγκληση, ασχέτως αν το ΔΝΤ επισήμως δεν χρηματοδοτεί, και αυτή την ώρα που μιλάμε υπάρχει μια σύγκληση. Αυτό προκύπτει μετά και τις δηλώσεις Λαγκάρ το προηγούμενο διάστημα. Πάνε 5 πάνω 5 κάτω, Ευρωπαίοι και ΔΝΤ τα βρίσκουν για το τι θα απαιτούν στη συνέχεια από εμάς. Αυτά, Λίνα, να θυμίσουμε ότι τα έχει υπογράψει η ελληνική κυβέρνηση και το Μάιο του 2016 και το Μάιο του 2017 στα συγκεκριμένα και πολύ σημαντικά Eurogroup. Mm-hmm. Έχει συμφωνήσει δηλαδή η κυβέρνηση εδώ και ένα χρόνο, όταν δέχτηκε την πολιτική του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για τις νέες περικοπές στις συντάξεις και στο αφορολόγητο το 2019 και το 2020. Θα δούμε αν θα υπηρεσχύσει η άποψη του ΔΝΤ ότι όλα αυτά θα πάνε πακέτο σε μερικούς μήνες από τώρα. Εν πάση περιπτώσει, η κυβέρνηση έχει υπογράψει ότι μόνον όταν τελειώσει η περίοδος του μνημονίου και όλα έχουν γίνει όπως πρέπει και η ελληνική κυβέρνηση έχει στο ακέραιο εκπληρώσει τις υποχρεώσεις που έχει υπογράψει, τότε οι εταίροι και το ΔΝΤ θα εξετάσουν το θέμα του χρέους. Δηλαδή, ακόμα και όταν τελειώσει το μνημόνιο,
το μνημόνιο τελειώνει χρονολογικά. Αυτό το θέμα της ρύθμισης του χρέους, εγώ το βλέπω σαν ένα κόκαλο από μία κλωστή που το βάζουμε μπροστά σε ένα σκύλο που τρέχει. Δεν έχει λήξει το θέμα, δεν έχει ανοίξει καν το θέμα. Και τα φοβερά πλεονάσματα τα οποία παρουσίασε σήμερα εχθές η Ελστάτ και μένει να επιβεβαιωθούν και να συγκριθούν με αυτά που θα βγάλει και η Eurostat, δεν είναι αποτέλεσμα κάποιας συγκεκριμένης οικονομικής πολιτικής της κυβέρνησης με πολιτική ανάπτυξης, ιδιωτικοποιήσεων, επενδύσεων κτλ. Είναι μια πολιτική και διάλυση της μεσαίας τάξης μαζέματος χρήματος από τα σπλάχνα της ίδιας της χώρας, δηλαδή από τους φορολογούμενους πολίτες. Μα το είπε ο Δημήτρης Μιχαλέλης. Στάση πληρωμών, αύξηση του ιδιωτικού χρέους, ληξιπρόθεσμα, τα πάντα. Συγγνώμη, δεν υπάρχει ένα θετικό. Αυτό το νούμερο δεν είναι σταθερή μεταβλητή για να υπολογίσει κανείς από τους δανειστές και τους λοιπούς σταθερή έξοδο της χώρας. Και φυσικά θα υπάρχει νέα συμφωνία με τους Ευρωπαίους και τον EMS και τον ESM μετά το τέλος του μνημονίου, διότι διαφορετικά να φεθεί ελεύθερη χώρα θα σπάσει τη μούρη της στα βράχια των επιτοκίων εκεί πρέπει να υπάρχει αγορών. Ένα προστατευτικό δίχτυ. Φυσικά θα έχει μία γραμμή χρηματοδότηση, δεν ξέρω πώς θα την πούνε, προληπτικής, μη προληπτικής, τυχαίας, δεν έχει καμία σημασία. Αλλά φυσικά θα υπάρξει, διότι διαφορετικά η χώρα θα κινδυνεύσει με καθαρές εξόδους και κατά μέτωπο επιθέσεις στα επιτόκια των ξένων τραπεζών. Σωστό. Να πάμε στο όριο εκ νέου της χρεοκοπίας. Και αυτό οι Ευρωπαίοι δεν το θέλουν και γι' αυτό είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε θα μας προασπίσουν, αλλά με κάποιους θα μας τραγκαλίσουν κιόλας όρους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου απόψε. Αλλάζουμε θέμα. Αντιδράσεις και πολιτική αντιπαράθεση κυβέρνησης αντιπολίτευσης προκάλεσε η νέα επίθεση του Ρουβίκονα με μπογιές αυτή τη φορά στη Γαλλική Πρεσβεία απέναντι από τη Βουλή. Αίσθηση προκάλεσε ο Γιώργος Κυρίτσης που μίλησε για ακτιβισμό μιας πολιτικής ομάδας, ενώ μετά την επίθεση έγινε μια σύλληψη 22χρονου που έχει προσαχθεί και στο παρελθόν για δράσεις του Ρουβίκονα. Στη σύλληψη ενός 22χρονου, στα χέρια του οποίου βρέθηκαν υπολείμματα από μπογιές, προχώρησε η αστυνομία για την επίθεση στη Γαλλική Πρεσβεία στην Αθήνα. Ο άντρας συνελήφθη για τη νέα καταδρομική που έκαναν το απόγευμα της Κυριακής μέλη του Ρουβίκονα στην Πρεσβεία της Γαλλίας, λίγα μόλις μέτρα μακριά από τη Βουλή και σε ένα από τα πλέον καλά θεωρητικά φυλασσόμενα σημεία της πρωτεύουσας, πετώντας μπογιές στην πρόσωψη του κτηρίου. Η επίθεση, σύμφωνα με ανάρτηση του Ρουβίκονα σε ιστοσελίδα του αντιεξουσιαστικού χώρου, έγινε λόγω της συμμετοχής της Γαλλίας στον βομβαρδισμό της Συρίας. Την απερίφραση στην καταδίκη του εξέφρασε για την επίθεση το Υπουργείο των Εξωτερικών. Αναλόγες απαράδεκτες ενέργειες δεν επηρεάζουν τις σχέσεις φιλίας μεταξύ της Ελλάδας και της Γαλλίας, ούτε τους δεσμούς μεταξύ των λαών μας. Οι αρμόδιες ελληνικές αρχές προβαίνουν σε όλες τις απαραίτητες ενέργειες προκειμένου να εντοπιστούν οι υπαίτοι και να οδηγηθούν ενώπιον της δικαιοσύνης. Ο Ρουβίκονας είναι Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας. Αυτή τη στιγμή ο Ρουβίκονας κάνει εξωτερική πολιτική. Mm-hmm. Πήγε στην πρεσβεία του Ισραήλ, πήγε στο τουρκικό προξενείο. Ευθύνη υπάρχει γενικότερα μετά στο δικαστικό σύστημα, διότι τους αφήνει και βγαίνουν. Το ζήτημα του Ρουβίκονα είναι ότι βγαίνουν ενώ τους γνωρίζουμε, δεν βγαίνουν πάλι και μένουν πάλι ελεύθεροι. Και ήδη νομίζω ένας από τα δύο παιδιά που συνελήφθησαν χθες ήταν αυτός ο οποίος είχε συλληφθεί πριν 15 μέρες πάλι. Νέα επίθεση του Ρουβίκονα στη Γαλλική Πρεσβεία ακριβώς απέναντι στη Βουλή. Η χώρα διασύρεται διεθνώς από μια ανίκανη κυβέρνηση που δεν θέλει ή ακόμη χειρότερα δεν μπορεί να συλλάβει μια φράξια τάχα αντιεξουσιαστών. Πάλι έφυγαν σαν κύριοι. Οι φοβγεννηματά σχολεία ότι για μία ακόμη φορά εξέθεσαν διεθνώς τη χώρα μας, με την ευθύνη να μην ανήκει μόνο στον ανύπαρκτο υπουργό, όπως λέει, γιατί είναι απόλυτα προφανές ότι οι μπαχαλάκηδες έχουν πλήρη και συνειδητή κάλυψη από τον πρωθυπουργό και την κυβέρνησή του. Το ποτάμι αναφέρει, πήγαν, χτύπησαν, έφυγαν. Επίθεση του Ρουβίκονα σε ένα σημείο που υποτίθεται ότι είναι από τα καλύτερα φυλασσόμενα σημεία της Αθήνας, ειδικά μετά την επίθεση στη Συρία. Για ποια ασφάλεια μπορεί να μιλάει η κυβέρνηση και ο ανύπαρκτος υπουργός της, κ. Τόσκας? Αίσθηση εντωμεταξύ προκάλεσε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Γιώργος Κυρίτσης, ο οποίος μίλησε για ακτιβισμό από μια πολιτική ομάδα. Είναι μια πολιτική ομάδα η οποία κάνει ακτιβισμό. Αν αυτό βοηθάει τώρα τις ελληνογαλλικές σχέσεις, δεν τις βοηθάει. Στο πετάω μπογιές είναι κλασική περίπτωση ακτιβισμού. Αν συμφωνώ, δεν συμφωνώ, γιατί νομίζω ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να επιδιώξουμε καλές σχέσεις με τη Γαλλία. Αν θα χαλάσουν οι σχέσεις μας με τη Γαλλία, ούτε μία στα εκατομμύρια. Είναι φανερό ότι ο κύριος Κυρίτσης
αθωώνει τον Ρουβίκονα. Η μηδενική αντίδραση στο Ρουβίκονα έχει τη σφραγίδα ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ και του κυρίου Τσίπρα ειδικά. Ο 22χρονος που συνελήφθη είναι μέλος του Ρουβίκονα και έχει προσαχθεί και στο παρελθόν για ενέργειες της αναρχικής ομάδας. Κινητοποιήσεις και έντονες αντιδράσεις προκαλεί επικείμενη ψήφιση της πώλησης λιγνητικών μονάδων της ΔΕΗ. Οι εργαζόμενοι ξεκίνησαν ήδη επαναλαμβανόμενες απεργίες, ξεκαθαρίζοντας ωστόσο ότι δεν κινδυνεύει η χώρα με blackout, ενώ τοπικοί παράγοντες της Δυτικής Μακεδονίας που βρίσκονται στο πλευρό τους απειλούν ακόμη και με παραιτήσεις αν προχωρήσουν οι ιδιωτικοποιήσεις. Για το θέμα στην Επιτροπή της Βουλής, ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Αρκαδίας επιτέθηκε προσωπικά στον Γιώργο Σταθάκη. Σε πεδίο μάχης μετετράπη για ώρες το κέντρο της Μυτιλίνης, όταν ομάδα πολιτών, μέσα στους οποίους εισχώρησαν ακροδεξιά στοιχεία, επιχείρησαν να απομακρύνουν από την πλατεία όπου διαμαρτύρονταν πρόσφυγες και μετανάστες. Ακολούθησαν άγρια επεισόδια με ρήψη αντικειμένων και ναυτικών φωτοβολίδων, φωτιές σε κάδους και μάχες σώμα με σώμα, με ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις να επιχειρούν να αποτρέψουν την επαφή των δύο πλευρών. 30 τουλάχιστον άτομα τραυματίστηκαν, ενώ οι πρόσφυγες και μετανάστες που δημιούργησαν ανθρώπινη αλυσίδα στο κέντρο γυναίκες και παιδιά τα ξημερώματα επιβεβαιάστηκαν δια της βίας σε λεωφορεία για τον καταβλισμό της Μόριας. Εργαζόμενοι στο Δρομοκαΐτιο και μέλη της ΠΟΕΔΗΝ έχτισαν με τσιμεντόλιθους την είσοδο του ψυχιατρικού νοσοκομείου και ανήρτησαν πανό που έγραφε κλειστών λόγω μνημονίου. Αιτία της πρωτότυπης συμβολικής διαμαρτυρίας είναι οι αλλαγές που επέρχονται στη λειτουργία των ψυχιατρικών νοσοκομείων και συγκεκριμένα στη μεταφορά των μονάδων ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης και των κέντρων ψυχικής υγείας στις υγειονομικές περιφέρειες. Παροξισμός επικρατεί στη Βρετανία για το τρίτο μωρό του Βίλιαμ και της Κέιτ, ένα υγιέστατο αγοράκι που έφερε στον κόσμο σήμερα η μητέρα του λίγες ώρες μετά την εισαγωγή της σε μευτήριο του κεντρικού Λονδίνου. Ο πρίγκιπας Βίλιαμ έφυγε για λίγο από το πλευρό της Κέιτ Μίντλετον και επέστρεψε με τα δύο παιδιά τους για να δουν τη μητέρα αλλά και το αδερφάκι τους. Βροχή πέφτουν και τα στοιχήματα για το όνομα του νεογέννητου. Η αναγγελία της γέννησης του τρίτου πρίγκιπα, που είναι πέμπτος στη διαδοχή στο Βρετανικό θρόνο, έγινε με τον πατροπαράδοτο τρόπο, με τελάλη, ενώ στη συνέχεια ανακοινώθηκε στην είσοδο των ανακτόρων του Μπάκινγχαμ. Μωρό ζύγιζε κάτι παραπάνω από 3,5 κιλά και ο Βίλιαμ ήταν παρόν στο τοκετό. Το παλάτι του Κένσιγκτον είχε ανακοινώσει το πρωί της Δευτέρας ότι η Κέιτ Μίντλετον έκανε εισαγωγή στην πτέρυγα Λίντο του νοσοκομείου Σεντ Μέρι στο κεντρικό Λονδίνο και ότι η δούκισσα μετέβη εκεί με αυτοκίνητο βρισκόμενη στα πρώτα στάδια του τοκετού. Στη Λίντο Γουίνγκ τα πακέτα μητρότητας κυμαίνονται στα 8.400 δολάρια και ήδη κυκλοφορούν στο διαδίκτυο φωτογραφίες μέσα από την πανάκριβη ιδιωτική κλινική και μέσα από την ιδιωτική σουίτα της Κέιτ. Αμέσως μετά τη γέννηση επικράτησε παροξισμό στη Βρετανία και ξεκίνησαν να πέφτουν τα πρώτα στοιχήματα για το όνομα του νεογέννητου με τα πιο πιθανά να είναι Άρθουρ, Τζέιμς ή Φίλιππος. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Ακολουθεί η πρόγνωση του καιρού με τη μετεωρολόγο μας Πάτη Σπηλιωτοπούλου. Να είστε καλά. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Αύριο προβλέπεται γενικά αίθριος καιρός σε όλη τη χώρα με λίγες νεφώσεις στα κεντρικά και τα βόρεια, που από το μεσημέρι και το απόγευμα στα ορεινά της βόρειας χώρας θα αυξηθούν και υπάρχει πιθανότητα για τοπικούς όμβρους στις εν λόγω περιοχές. Οι άνεμοι θα πνέουν στο Ιόνιο βορειοδυτική 4 και τις πρωινές ώρες στα βόρεια τμήματα μέχρι 5 μποφόρ και στο Αιγαίο βόρειο-βορειοδυτική έως 4 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί στα βόρεια από 9 έως 27 βαθμούς Κελσίου, στο Ιόνιο και τα δυτικά ηπειρωτικά από 13 έως 27 βαθμούς, στα υπόλοιπα ηπειρωτικά από 11 έως 29 βαθμούς, στο βόρειο Αιγαίο από 12 έως 26 βαθμούς και στο νότιο Αιγαίο από 13 έως 27 βαθμούς. Στην Αττική, αίθριος καιρός, άνεμη μεταβλητή 3 με 4 μποφόρ και θερμοκρασία στο κέντρο της Αθήνας από 12 έως 28 βαθμούς.
Στη Θεσσαλονίκη ηλιοφάνεια με λίγη αραιή συννεφιά, άνεμοι μεταβλητών διευθύνσεων έως 3 μποφόρ και θερμοκρασία στην πόλη από 11 έως 26 βαθμούς Κελσίου. Και πάμε τώρα να δούμε τις αυριανές θερμοκρασίες σε 12 μεγάλες πόλεις. Κυρίες και κύριοι, το δελτίο καιρού έφτασε στο τέλος του. Σας ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Καλό βράδυ.